Πολύ ωραία. Έλα τώρα να σου δείξω εδώ στο γιουπί. Ποιο γιαπέ, μωρέ. Μια χαρά είναι το σπίτι σου. Ποιο γιουπί? Τον υπολογιστή, ρε. Τον υπολογιστή. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά. Είμαι παλιάς τεχνολογίας. Εγώ πάλι φουντουκλία μου είμαι καινούριας. Με έχει μάθει ο εγγονός μου. Ο Βασιλάκης. Ναι, το Καλό πήρε. Και τώρα εδώ τι κάνουμε? Εδώ, Ναι. έχω κάνει μαθήματα. Ξέρω. Έλα να σου δείξω. Ναι. Έχω βρει κάτι καταπληκτικές κουρτίνες. Πού? Στο υπολογιστή. Και πού μπαίνεις? Σε μία σίτα, σαΐτα. Δεν θυμάμαι πώς μου την είπε ο Βασιλάκης. Πότε? Πατάς τίποτα? Παιδάκι μου, στο Google μπαίνουμε. Κάσιο. Ξέρω κι εγώ ένα τέτοιο. YouTube το λένε, όχι Google. Όχι το YouTube. Το YouTube μπαίνει ο Στελάρας όλη μέρα και βάζει νησιώτικα. Αυτός τα βάζει! Αυτός τα βάζει. Με έχει φάει, άστε να πάνε. Έλα να σου δείξω τώρα τις κουρτίνες που σου λέω. Είναι κάτι οι κουρτίνες μπέζ με λαχούρια. Λαχούρι. Φοβερή. Και έχω βρει και κάτι για την κόρη μου. Άλλο να σου λέω και άλλο να τα βλέπεις. Θα της πάρω δωράκι. Έτσι για την πρίκα της. Πας και βρει κανένα. Θα με πνίξεις, Μαρή. Θα πάρεις δωράκι στο παιδί, ενώ δεν το ξέρει. Δωράκι για την πρίκα της. Αχ. Άντε, έλα να δούμε. Έλα να σου δείξω. Λοιπόν, Πες. πρέπει να πούμε στο Google. Google. Και θα βρούμε κουρτίνες. Κουρτίνες. Πού θα πατάμε? Κάτσε να γράψω. Τι ωραία, Ρου, αυτό είναι τάβλα εδώ. Δεν βλέπω τι να κάνω, εγώ δεν έχω γέτα. Εγώ φοράω, θα σου δώσω τα δικά μου. Κουρτίνες, μπράβο. Μπράβο. Τώρα Τώρα, πατάμε Enter. έντερ. Α, Τι το βρήκα. έντερ? Enter, το κουμπί, παιδά, το κουμπί. Αυτό. Enter. Να της, έλα να σου δείξω. Πω, αυτή εδώ θα πάρω, Καλή, είναι ωραίες. Φοβερή, αυτή θα πάρω. Αυτό είναι το λαχούρι. Αυτή. Α, έχει και προσφορά. Έχει και προσφορά. Αλλά... Κάτσε όμως, περίμενε. Ποια? Αφού έχει προσφορά εδώ, Ναι. σημαίνει θα μας τη φέρουν σπίτι με προσφορά ή θα μας το χρεώσουν τώρα κάτι παραπάνω? Σιγά καλέ, τι 100, τι 200, άλλος πληρώνει. Σωστά. Πόσα! Κυραλένη! Θα μου φας τη σύνταξη! Ναι, δεν φτάνει που δεν ξέρεις. Έλα, πορε, πάρ' την εδώ πέρα. Ναι, μόνο το Αυτή εδώ, αυτή. Ωραία, αυτή. Τι πατάω, ετέρ. Άστα, μην είναι. Όχι, τι πατάω. Ωραία, την παράγγι. Την πήρα, την έκλεισα. Ωραία. Να σου πω, ρε Λενιό, Έλα, βρε φωτοπή. επειδή θέλω κι εγώ να πάρω ένα τέτοιο μαραφέτη να κάνω τις δουλειές. Εσύ που ξέρεις καλύτερα, τι με συμφέρει να πάρω? Να πάρω ταμπλές. Τάμπλες. Κάπως μου το είχε πει ο γονός μου, δεν θυμάμαι. Εγώ τάμπλες το θυμάμαι. Τάμπλες. Πάρω τάμπλες. Να πάρω Facebook, να πάρω ίντερνετ. Να σου πω, τα τάμπλες είναι πολύ ακριβά. Καλύτερα να πάρεις ιντερνέτια που είναι και πολλά. Σωστά. Δεν το είχα σκεφτεί. Σωστά. Ευχαριστώ λοιπόν. Τέτοια ώρα. Ναι. Έλα ρε μπαμπή. Ναι μωρέ εδώ, σπίτι. Κάθομαι εδώ πέρα, ψάχνω τα μουδάκια. Θέλεις βοήθεια στις πατάτες? Δεν πάω εγώ τώρα ούτε για πατάτες ούτε για ντομάτες τίποτα. Έχω φτιαχτεί εδώ πέρα ρακί. Έχω και την κυραλένη με καλό φαΐ. Ναι, παστίτσιο. Ναι. Και προσπαθώ να βρει και κάνα νησιώτικο έτσι να φτιάξει κι άλλο το μεσημέρι μου να πάω για ύπνο όμορφα. Δεν έχουμε τώρα για πατάτες. Δεν πάω πουθενά. Όχι. Όχι. Τι
Τι να σου κάνω, κράτα μούτρα. Δεν πάω. Καλώς. Λοιπόν, πάει. Έλα, γεια, ναι. Όχι, λέμε. Ναι, όχι. Ναι, εντάξει, έλα, πάει. Ναι, γεια, έλα. Άντε, πατάτε που σήμερα, γεια. Για να δούμε. Ζω πράγμα. Ζω πράγμα. Στανώ. Κοίτα κάτι πράγματα. Κοίτα. Κάτσε κούτι. Μισή σύνταξη σου έδωσα και πάλι στράφη πήγε. Κοίτα να δεις. Κοίτα. Βασίλη! Πού είναι αυτό το παιδί τώρα. Βασίλη! Πού είναι τώρα. Κεραλένη! Πες το Βασίλη να έρθει. Βασίλη! Σε θέλει ο Στελάρας! Δεν μπορεί να βάλει νησιώτικα πάλι, μας έχει τρελάνει! Λέγε Στελάρα, τι πάθαμε. Προσπαθώ να βάλω νησιώτικα έτσι να φτιαχτώ λιγάκι που έχω εδώ και ρακές και το καλό φαγητό της γιαγιάς σου ξέρεις. Αλλά δεν μπαίνει, δεν το βάζει, δεν λέει να πάρει μπρος δηλαδή. Δείξε λίγο τι να κάνω παταχά μου. Δεν γράψε νησιώτικα και παντάει. Αυτό, έτσι απλά. Για να. Με τα καλή κάποιος ρε γράφει τώρα. Τι είναι αυτά. Αφού γράφεις αγγλικά. Για άλλαξε το. Δείξε μου λιγάκι. 1, Ναι. 2. Και τώρα είναι δηλαδή στα ελληνικά, Τώρα είναι ελληνικά. Και τώρα πάλι γράφω νησιώτικα, έτσι, ναι. Ωραία. Και έντερε. Να, κάτι έβγαλε. Για να δω, τι να βάλω. Να βάλω. Μα δεν ακούω τίποτα. Τι έχει γίνει πάλι εδώ. Αρχή, φορτώνει. Κάνει reload. Τα φορτώνει μωρέ. Νταλίκα είναι και φορτώνει. Φόρτωσε που λες και εσύ. Το κόκκινο περπατάει. Εγώ τίποτα δεν ακούω και πάλι. Τι έχει γίνει. Να κοίτα, το κόκκινο πάει. Εγώ όμως ακόμα εδώ είμαι, δεν ακούω τίποτα. Έχεις κλείσει τα ταχεία. Άνοιξε τα. Ποιος τα άκλεισε. Ωραία, τώρα με έφτιαξε. Για να σου πω, αυτό γιατί το σκουπείς με το δάχτυλο. Πάρ' το πανάκι, το γρατζονίσεις και εδώ. Και αύριο θα μου μάθεις να μιλάω και στο μέσο μου, έτσι. Γιατί θέλω να μιλάω και με τον Πάπη, μην χαλάω τηλέφωνο. Εντάξει, ευχαριστώ, γεια. Φτού, καινούριο πράγμα και μου χάλασε. Τσάμπα αυτά που έδωσα. Βοήθη και χαζομάρες. Νίκο, έλα γρήγορα. Έλα ρε παππού, τι θέλεις πάλι. Μου χάλασε το πράγμα. Φέρ' μου να στο φτιάξω. Όχι, δεν στο δίνω. Φέρ' το μου σου λέω. Αμάν, πόσες φορές έχεις πατήσει τα κουμπιά. Του τα βάλεις στα μάτια. Καλά, δείξε μου τα πάσα από στον μπούφο. Facebook. Πατάς ένα-ένα τα κουμπάκια και μετά πατάς τη ρακέτα. Κατάλαβες. Όχι. Είσαι αρχαιολογία. Εσύ μου τα λες καλά, εσύ μου το χάλασες. Φλωρά, έλα λίγο. Να βγάλεις συνεννόηση. Τέλος η εκπαίδευση. Κατάλαβα. Θέλει βοήθεια, Άμα συνεννοηθείς, χαιρέτα με. Παππούλη, πες μου, ποιο είναι το πρόβλημά σου. Αυτό το πράγμα το φίλο. Έχω όσο χρόνο θες, αλλά σε 2 λεπτά πρέπει να φύγω. Έτσι, δεν περιμένω να τα πει. Δείξε μου στο πάνω στον μπούφο.
Στο ποιο? Έχει πόδες κάπου. Στο Facebook. Ωραία. Κοίτα τώρα πια. Πατάς με δεξιοτεχνία αυτό το κουμπί. Εδώ. Ωραία. Πρέπει να με προσύζει, γιατί τώρα μιλάει πύρα, έτσι. Εγώ είναι πύρα. Λοιπόν, το πατάμε. Το ανοίγουμε. Εδώ. Θα πατάς. Φου! Μπου. Το πιάσες. Ναι, παιδάκι μου. Σε ευχαριστώ, κοριτσάκι μου. Εσύ θα τα πάρεις όλα. Καλά. Να σου πω, ρε παπά. Γιατί έχω και κάτι εξοδάκια. Πολύ άμεσα.